Θα κάνει και τσά τώρα που θα τα ανοίξεις. Έλα, την προσευχή ποιος θα την πει τώρα? Σήμερα είναι καλός το... Ο Βίλι είναι μερακλής ρε. Ο Βίλι είναι μερακλής. Να τα βλέπει αυτά η Μέρκελ τώρα, να πούμε, και τα τρελαίνε, τα στέλνουν τα σάλια της. Θα τους συστήσεις το... Γιορτάζουμε το πλεόνασμα. Μοιράζουμε το πλεόνασμα, ναι. Δεν μην πάει και χαμένο. Έτσι. Δεν το βγάλαμε που το βγάλαμε. Όσο πάμε κιόλας. Βγάλε μερίδιο και για το Σόιμπλε, είπε να μας δώσει καμιά 20 δις ο καημένος να πούμε. Τι είπες θες για μάσκα. Εμείς τα τρώμε σήμερα μέρα. Είναι. Το έχουν τη μηχανή. Το γενικό πρόστατο. Μα δεν θα είναι μέσα. Εβίβα, να είμαστε καλά. Ναι, d'accord. Άντε, γεια μας. Prost. Δεν σε λέω, τελείωσε. Γιατί έλεγε αυτός. Βρίσκουμε λέει γαλλικά κονιάκ πολύ καλά. Κονιάκ, γαλλικό. Μεταξά ρε. Βρίσκονται τα καρβουασιέρτα να Ήταν και πολύ ακριβό εντάξει. Ήταν πολύ ακριβό. Για την Ελλάδα δεν υπάρχει ρε παιδιά. Για την Ελλάδα δεν είναι. Σήμα κατά τετέ. Ναι, σήμα κατά τετέ. Είναι επώνυμο προϊόν. Αυτή είναι πραγματικότητα δηλαδή. Δεν υπάρχει. Πώς έγινε ρε Κώστα. Ζουμάρους. Τράβα και εδώ το... Έλα κύριε Ηλία, το τράβηξε και αυτό. Δεν τράβηξες. Κύριε Ηλία. Πώς θα πάρει. Και σ' άρεσε.